εκείνο το οποίο θέλω να σχολιάσω είναι η θέση του κ. Αναστασιάδη όσον αφορά την δημιουργία κυβέρνησης εθνικής σωτηρίας. Νομίζω δεν είναι σωστός ο όρος εθνικής σωτηρίας εάν σημαίνει συμμετοχή δύο ή τριών κομμάτων στην κυβέρνηση. Αυτό το θέμα έχει ήδη, αυτό το πείραμα έχει ήδη γίνει χωρίς μεγάλες πιθανότητες επιτυχίας. Διότι σε κάποιο στάδιο αποχωρεί το ένα κόμμα ή το άλλο κόμμα, δημιουργούνται συνθήκες πλέον πολιτικής κατήσχησης ή πολιτικών κόστων και συμφερόντων των κομμάτων και αυτή η κυβέρνηση εθνικής σωτηρίας καταλήγει να είναι η κυβέρνηση μιας γραμμής ή μιας πολιτικής δύναμης. Εκείνο το οποίο θα πρέπει να είναι στόχος είναι η κυβέρνηση εθνικής ενότητας, συμμετοχής όλων. Υπό την έννοια μόνιμης εμπλοκής όλων των πολιτικών δυνάμεων στην κυβέρνηση, στην προσπάθεια για λύση του κυπριακού προβλήματος και εμφύσισης τους πολίτες εμπιστοσύνης ότι ναι, κινούμαστε προς την κατεύθυνση δημιουργίας συνθήκων ενότητας. Πρέπει η πολιτική πλέον να αναχτίσει την εμπιστοσύνη των πολιτών. Ένα μεγάλο μέρος των πολιτών έχει χάσει την εμπιστοσύνη στην πολιτική. Η κοινωνία μας κινείται. Όχι αδίκως. Και φυσικά, όχι αδίκως, λόγω των αντιπαραθέσεων που υπάρχουν και λόγω της έλλειψης. Δικαιολογημένη η πολιτική απαξίωση. Νομίζω ναι. Και σήμερα ιδίως, λόγω και της ανάπτυξης της τεχνολογίας, με τα Facebook, τα Twitter, τα LinkedIn κλπ, δημιουργούνται συνθήκες επικοινωνίας μεταξύ των πολιτών. Ασχολείστε, έχετε Facebook. Facebook όχι, αλλά έχω LinkedIn. Twitter. Όχι ακόμη. Έχω όμως ιστοσελίδα. Πολιτική ιστοσελίδα, στην οποία θα προσπαθήσω αυτόν τον καιρό να βάλω και όλα τα βιβλία και τα δημοσιεύματα που έχω στο μεταξύ. Θα την ζωντανέψετε. Μάλιστα. Με είχατε ρωτήσει κάτι άλλο για τον κύριο Αναστασιάδη. Τι είχαμε πει, διευρυμένες συνομιλίες το απαντήσαμε, διορισμός, διαπραγματευτή. Υπόλογος στον Πρόεδρο. Ωραία. Και στο Συμβουλίο Αρχηγού. Αυτό είναι κάτι το οποίο συζητήθηκε πολλές φορές, κύριε Χατζηλιασί. Η αλλαγή της διαδικασίας και επανεμπλοκή διαπραγματευτού, όπως γινόταν επί εποχής Μακαρίου και επί εποχής Σπύρου Κυπριανού. Νομίζω ότι έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Μετά από την εμπλοκή των Προέδρων πλέον κατευθείαν ως εκπροσώπων της ελληνοκυπριακής κοινότητας στις διαπραγματεύσεις, είναι δύσκολο να αναχωρήσουμε αυτή την τακτική. Άρα αυτό θα σήμαινε δικό μας διαπραγματευτή πλέον και η τουρκοκυπριακή κοινότητα θα στείλει διαπραγματευτή. Οπότε δημιουργούνται δύο επίπεδα συνομιλιών, δύο διαδικασίες γραφειοκρατικές πλέον, που νομίζω θα αποτελούν ανασταλτικό παράγοντα για γρήγορη ανάπτυξη συνομιλιών. Από την άλλη, να θυμίσω ότι οι βασικές συμφωνίες για το Κυπριακό έγιναν μεταξύ αρχηγών κοινοτήτων του 1977 και του 1979. Άρα, νομίζω ότι η θέση του κ. Αναστασιάδη για αλλαγή τρόπου διαπραγμάτευσης είναι δύσκολο να υλοποιηθεί. Έχει και αρνητικές επιπτώσεις. Θα μπορούσε όμως να μπει στα πλαίσια των συνομιλιών μια ομάδα στήριξης του συνομιλητή. Μια επιστημονική ομάδα στήριξης του συνομιλητή, που νομίζω ότι είναι μια από τις θέσεις του κ. Αναστασιάδη.